Χαίρετε αγαπητοί ακροατές, άλλη μια εκπομπή, δεύτερη ανάγνωση σήμερα μαζί σας. Τα θέματα που τρέχουν στην επικαιρότητα δεν μας αφήνουν, βλέπετε, σε ησυχία. Αναγκαζόμαστε να ασχολούμαστε ξανά και ξανά με το δυσάρεστο θέμα της οικονομικής κρίσης, αυτή τη φορά κάτω από μια άλλη οπτική, την οπτική των σχέσεων δανειστή και δανειζόμενου. Των σχέσεων δηλαδή που πρόκειται να συνάψει, εάν τελικά το πράξει, η Κυπριακή Δημοκρατία με την περίφημη Τρόικα. Μαζί μας για να συζητήσουμε το θέμα αυτό είναι σήμερα ο Δόκτωρ Άρης Πετάσης, πρόεδρος της δεξαμενής σκέψης του Κηδίδης, σύμβουλος επιχειρήσεων, πολυεθνικών κυρίως επιχειρήσεων επιθεμάτων στρατηγικής και μέλος του Οικονομικού Συμβουλίου του Μασκόφσκι Αβιατσόνι Universitet του Πανεπιστημίου της Ρωσικής Αεροπορίας. Αγαπητέ Άρη, σε χαιρετώ, ευχαριστώ πάρα πολύ που είχες την καλοσύνη να είσαι σήμερα εδώ μαζί μας και εύχομαι η συζήτηση μας να είναι τουλάχιστον διαφωτιστική για τους ακροατές μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι έτοιμος να δεχτώ ερωτήσεις και ελπίζω να ανταποκριθώ, να ανταποδώσω την ποιότητα που υπάρχει στο σταθμό τούτο. Να είσαι καλά. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε τότε, γιατί τα πολλά λόγια είναι φτώχεια, ειδικά τις μέρες που διανύουμε. Μια ερώτηση η οποία θεωρώ ότι έτσι μπορεί να ακουστεί λίγο απλοϊκή, αλλά κάποιες έννοιες είναι λίγο συγχυσμένες στο μυαλό μας, στον κόσμο, ακούγοντας τον καταιγισμό των ειδήσεων που υπάρχει. Οι ιδιώτες δανειζόμενοι, όταν θέλουν να δανειστούν, για οποιοδήποτε λόγο, υποθηκεύουν κάποια κτηματική περιουσία ως εγγύηση της αποπληρωμής. Τα κράτη που δανείζονται, πώς εγγυούνται την αποπληρωμή των χρεών τους? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολύ όμορφη ερώτηση, διότι θα εξηγήσουμε με τον τρόπο τούτο γιατί η Τρόικα επιμένει το πρόγραμμα το οποίο θα εφαρμοστεί να είναι βιώσιμο. Ναι. Και ο λόγος, επειδή τα κράτη είναι δύσκολο να βάλουν υποθήκες με την έννοια του ιδιώτη, έρχονται οργανισμοί όπως την Τρόικα και σου λέει, επειδή δεν θα μου βάλεις υποθήκη και επειδή δεν θα μπορώ να σε τρέχω να μου τα πληρώσεις, θέλω να βεβαιωθώ ότι το πρόγραμμα εξυγίανσης το οποίο θα εφαρμόσεις, διότι για να φτάσεις να χρωστάς σημαίνει κάτι πήγαινε άσχημα. Ναι. Άρα πρέπει αυτό που πήγαινε άσχημα να το διορθώσεις. Άρα αυτό που θα διορθώσεις θέλω να ξέρω ότι θα διορθωθεί σωστά, για να μπορέσεις να έχεις αυτό το cash flow το οποίο θα χρειαστώ για να μου αποπληρώσει το δάνειο. Εδώ στην περίπτωση της Τρόικα μπορούμε να μιλούμε για τα επόμενα 20 χρόνια, διότι η αποπληρωμή του sovereign debt, δηλαδή αυτό που θα μας δανείσει για την οικονομία μας, θα είναι περίπου 20 χρόνια. Για αυτόν τον τραπεζό που είναι άλλο πράγμα και δεν είναι δάνειο, διότι η κυβέρνηση δεν θα δανειστεί, η κυβέρνηση θα μπει ως εγγυητής για τον τραπεζό, εκείνο θα είναι πάει περίπου 12 χρόνια. Οφείλω όμως να πω κάτι. Όταν έγινε η διόρυγα του Σουέζ το 1878, αν καλώς θυμούμε, και συμπληρώθηκε, ο Ισμαήλ Μπέσσα, που ήταν ο κυβερνήτης της Αιγύπτου, προείδρευε κυβέρνηση η οποία επτόχευσε την Αίγυπτο. Οι δανειστές των τότε καιρών για τη διόρυγα του Σουέζ ήταν η Αγγλία και η Γαλλία. Με την πυγμή των όπλων σταθήκαν, πιάσαν το διόρυγα του Σουέζ και είπαν ότι η διόρυγα τώρα θα τη λειτουργούμε εμείς, ώστε τα διόδια και όλο το εισόδημα που έρχεται από τη διόρυγα θα το πάρουμε για τα χρέη μας. Στην τόκους. Στην και κάμπος το βαμβάκι το οποίο εξήγαγε η Αίγυπτος και το πιάναν στην πηγή από εκεί για να ξεπληρωθούσει. Και αυτό το πράγμα συνέχισε μέχρι το 1956 που έγινε η επέμβαση στο Σουέζ. Τότε ήταν ένα πράγμα. Ήταν άλλη η βία των όπλων ήταν συνηθισμένος μοχλός πίεσης για την αποπληρωμή των δανείων. Λίγα χρόνια μετά από το περιστατικό που έχεις αναφέρει, στις αρχές ήταν και η περίπτωση του Πειραιά. Έτσι, αλλά υπάρχει και μια άλλη περίπτωση που είχε μεγαλύτερο διεθνή αντίκτυπο. Ήταν η περίπτωση της Λατινικής Αμερικής, όταν η Ολλανδία, η Γαλλία και η Γερμανία θέλησαν να επέμβουν σε κράτη της Λατινικής Αμερικής και κυρίως της Καραϊβικής για να πετύχουν την αποπληρωμή χρεών
και επειδή οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής τότε εφάρμοζαν την πολιτική του απομονωτισμού, δεν ήθελαν να επεμβαίνουν στα της Ευρώπης, αλλά δεν ήθελαν ούτε και η Ευρώπη να επεμβαίνει στα της Αμερικής, αποφάσισαν να παίξουν αυτές τον ρόλο του μοχλού πίεσης για την αποπληρωμή χρεών, και έτσι πέρασε ένας νόμος στο Αμερικανικό Κογκρέσο επί προεδρίας Τέντι Ρούσεβελτ, με τον οποίο οι Ηνωμένες Πολιτείες, ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτείων, αποκτούσε τη δικαιοδοσία να χρησιμοποιεί τη βία των όπλων για την αποπληρωμή χρεών. Τώρα τα πράγματα έχουν αλλάξει κάπως. Είναι διαφορετική η εποχή που ζούμε. Και γι' αυτό πρέπει να καταλάβουμε εμείς ως πολίτες εδώ ότι αυτά τα σχέδια που τους δίδουμε κτλ. Και αυτές οι κατηγορίες της Τρόικα ότι απομυζούν τον λαό κτλ. Δεν βοηθούν. Διότι η Τρόικα θα σου δώσει, ας πούμε, 11 δισεκατομμύρια, θα θέλει πίσω. Θέλει να ξέρετε. Και δεν μπορεί να τα πάρει πίσω αν η οικονομία μας δεν είναι υγιής. Απλά τα πράγματα. Και με τον ίδιο τρόπο, μια τράπεζα δεν μπορούσε να τα πάρει από κάποιον businessman τον οποίο δάνειζε, αν η εταιρεία του δεν πάει καλά. Άρα στην ουσία είναι συγκλίνοντα συμφέροντα από μια άποψη. Δηλαδή η Τρόικα θέλει να φτιαχτεί η κυπριακή οικονομία, όχι επειδή μας αγαπά, αλλά για να μπορέσει να αποπληρώσει το χρέος της, το οποίο πρόκειται να δημιουργηθεί με την καταβολή των δανειακών δόσεων. Υπάρχουν ακόμα δύο λόγοι βέβαια. Ναι. Η Τρόικα την ενδιαφέρει η συνοχή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των οικονομιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και ιδιαίτερα το 17 που είναι στο ευρώ. Ας μην ξεχνάμε ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα είναι τα δύο εκ των τριών μερών της Τρόικα. Τρίτον είναι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Επίσης η Τρόικα επιθυμεί να περάσει την κρίση το ευρώ αλόβητο. Μάλιστα. Και διότι η Γερμανία θέλει δυνατή Ευρώπη και θέλει το σωστό ευρώ. Άρα με αυτήν την έννοια έρχεται η Τρόικα για τρεις λόγους. Ένα είναι για να στηρίξει το ευρώ. Δεύτερον, αλλά ισότιμο. Έρχεται εδώ για να μεριμνήσει ώστε οι οικονομίες των 17 να συνεχίσουν να ανθούν και να πάρει τα χρήματα της πίσω. Απλά πράγματα. Απλώς να υπενθυμίσουμε ότι πώς στηρίζει το ευρώ με το να στηρίξει την Κύπρο. Γνωρίζουμε ότι το ευρώ, η Οικονομική και Νομισματική Ένωση, είναι μια διαδικασία η οποία ξεκίνησε στις αρχές της δεκαετίας του 90. Δεν προβλέπεται έξοδος κάποιου κράτους μέλους από την ΟΝΕ από τη στιγμή που εντάσσεται, δεν υπάρχει διαδικασία εξόδου, άρα όλοι αυτοί πάνε μαζί. Εκτός αν φύγει ως μέλος της Ευρώπης. Ναι, και πρώτος συζητήσουμε και αυτό μετά. Ναι, μπορεί να συζητηθεί και αυτό, αν και εκεί υπάρχει ένα θέμα έλλειψης διαδικασιών. Πάση περιπτώσει, ας εξετάσουμε τώρα τους μοχλούς πίεσης που διαθέτει η Τρόικα επί της Κύπρου, σε περίπτωση υπογραφής του μνημονίου. Πώς θα έρθει η Τρόικα να πιέζει την Κύπρο για να εκπληρώνει τους όρους του μνημονίου. Μάλιστα. Η Τρόικα πρώτα θέλει να κάνει καλές δουλειές. Και όπως ξέρεις, ο Θοκυλίδης είχε στείλει υπόμνημα στην Τρόικα του τι εστίν καλές δουλειές. Ναι, αυτό είναι, το γνωρίζω και είναι άξιο συζήτησης αυτό το θέμα, το οποίο θα το δούμε στο δεύτερο μισό εν εκτάσει. Όπως θέλεις. Άρα η Τρόικα το πρώτο πράγμα που θέλει να κάνει είναι καλές δουλειές. Δηλαδή οι καλές δουλειές αρχίζουν από ένα σωστό μνημόνιο. Μάλιστα. Δεύτερο, η Τρόικα θέλει να παρακολουθεί και να βλέπει ότι αυτά που θα συμφωνηθούν θα εφαρμοστούν προς το καλό και των δύο πλευρών. Άρα η Τρόικα κάθε φορά που θα δώσει χρήματα δεν πρόκειται να πάει να ανοίξει την τράπεζα και να πιάσει ας πούμε 11 δισεκατομμύρια και να τα φέρει να τα δώσει. Θα τα δει σταδιακά και κάθε φορά που εμείς δείχνουμε ότι είμαστε καλοί μαθητές και συμπεριφερόμαστε στη βάση των συμφωνηθέντων. Η Τρόικα δεν σου λέει να κάνεις κάτι έξω από αυτό που θα συμφωνήσεις, θα παίρνεις τα χρήματα σου. Εγώ το βρίσκω πολύ λογικό και πολύ δίκαιο. Με αυτά που μας περιγράφεις, δίδεται η εντύπωση ότι δεν ισχύει μια εικόνα που μας έρχεται από την Ελλάδα, μια εικόνα δαιμονοποίησης της Τρόικα, που βέβαια εκεί τα πράγματα είναι πιο άγρια, είναι λίγο διαφορετικά. Έχουν να κάνουν και με την πολύ χειρότερη κατάσταση στην οποία βρίσκεται το ελλαδικό κράτος. Όμως είναι γεγονός ότι μας έρχεται μια εικόνα καταπίεσης του ελληνικού λαού. Μάλιστα. Αυτό ισχύει. Να δούμε όμως και το ανάποδο. Ναι. Το μνημόνιο που υπόγραψε η Ελλάδα μαζί με την Τρόικα
Βγαίνει περίπου 100 σελίδες. Μάλιστα. Οι 95 σελίδες αφορούν διαρθρωτικά έργα. Διότι για να μπορέσεις να ξαναστήσεις οικονομία πρέπει να αλλάξεις και μυαλά και διαδικασίες κτλ. Αυτά που ονομάζουμε σήμερα διαρθρωτικά μέτρα. Στην Ελλάδα τα τελευταία 2 χρόνια ασχολούνται όλοι με τις 5 σελίδες διαφόρων απαιτήσεων, αλλά δεν έχουν κανένας ενδιαφέρον να εφαρμόσει τις άλλες 95 σελίδες, οι οποίες είναι τα διαρθρωτικά έργα. Δηλαδή ασχολούνται με τις 5 σελίδες των όρων του μνημονίου. Των όρων των διαφόρων πραγμάτων, τα οποία ας τα πούμε. Το λοιπόν, δηλαδή το να έρθεις ας πούμε να μειώσεις τους μισθούς είναι μέτρο το οποίο θέλει η Τρόικα, αλλά δεν είναι τόσο διαρθρωτικό. Διαρθρωτικό σημαίνει να μπορέσεις να βάλεις ένα τέτοιο σύστημα που να γίνεις ανταγωνιστικός. Και εφόσον έχεις πράγματα τα οποία απομυζούν χρήματα τόσο του φορολογούμενου όσο και γενικά της οικονομίας, δεν μπορείς να στήσεις ξανά οικονομία. Πρέπει να θυμόμαστε ότι πρέπει να στήσουμε ξανά σωστή οικονομία. Άρα η ουσία είναι, βγαίνοντας από αυτή τη διαδικασία η Ελλάδα, και το ίδιο ισχύει φυσικά για την Κύπρο, βγαίνοντας από αυτή τη διαδικασία να ξαναβγεί σαν κράτος. Έλα όμως που λέγεται και γράφεται κατά κόρον ότι κάποιοι από αυτούς τους όρους του μνημονίου περιστέλουν την κρατική κυριαρχία της Ελλάδας σε τέτοιο βαθμό που δεν θα μπορέσει ποτέ να χτίσει. Αυτό ισχύει κατά την άποψη σου? Είναι τα ίδια όπως την πρώτη ερώτηση που μου είχες υποβάλει σε σχέση μαζί με την προσωπικό δάνειο. Αυτή τη στιγμή θα πάει στην τράπεζα να δανειστείς και έχεις πρόβλημα να πληρώσεις ή δεν ακούεις αυτά που έχετε συμφωνήσει μαζί με τον τραπεζίτη, σίγουρα και η προσωπική σου ελευθερία θα υποστεί έναν περιορισμό. Διότι αντί δούλευες 40 ώρες, τώρα θα πάμε να δούλευες 60 ώρες την εβδομάδα. Και είναι ένα μέτρο, δεν σου λέει η τράπεζα πήγαινε δούλευε 60, αλλά αναγκαστικά πάει να δουλεύεις 60 τώρα, διότι δεν μπορείς με τη δουλειά των 40 ώρων να αποπληρώσεις το δάνειο σου. Σου λέει ότι έχω δικαιώματα πάνω στο σπίτι σου. Έχει μεγαλύτερη ταπείνωση που να έχει τρίτος πάνω στο σπίτι σου, στην οικογένεια σου. Αυτό. Σου βάζει περιορισμό πάνω στη μόρφωση των παιδιών σου. Σου λέει, ξέρεις πολλά, πας σε ακριβό σχολείο, πηγαίνεις σε ένα πιο λίγο ακριβό σχολείο κτλ. Για να μπορέσεις να αποπληρώσεις το δάνειο σου. Είναι ακριβώς η ίδια περίπτωση. Δεν διαφέρουν τα κράτη από τα άτομα όταν μιλούμε για δανεισμό. Σε αυτήν την περίπτωση, ναι. Κάτι άλλο που ήθελα να ρωτήσω για να διευκρινιστεί, το οποίο έχει και αυτός σχέση με το όσο διαβάζουμε και ακούμε από την περίπτωση της Ελλάδος, είναι το κούρεμα. Μάλιστα. Το κούρεμα ενός χρέους. Πότε αποφασίζεται, ποιοι μετέχουν σε αυτό και αν υπάρχει ένα τέτοιο ενδεχόμενο και για το κυπριακό χρέος? Το κούρεμα αποφασίζεται όταν κρίνουν οι δανειστές ότι η χώρα αδυνατεί να αποπληρώσει τον τεράστιο όγκο του βάρους των δανείων που έχει και έρχονται να της δώσουν, ας πούμε, έτσι έναν σπρώξιμο, μια βοήθεια για να μπορέσει με αυτόν τον τρόπο ο δανειστής να μην χάσει όλα του τα χρήματα. Σου λέει προτιμώ να έρθω εθελοντικά να σε βοηθήσω με το να δεχτώ εγώ τώρα μια ζημιά εθελοντικά, ώστε με τον τρόπο τούτο να μπορέσεις εσύ να έχεις ένα τσάνθο που αποπληρώσει τα υπόλοιπα. Αλλά στην περίπτωση της Ελλάδος το κούρεμα ήταν μόνο από ιδιωτικά ιδρύματα, όχι από κράτη. Δηλαδή ήρθαν και πιάσαν τις τράπεζες όπως εμάς τη Λαϊκή και τα λοιπά, οι οποία είχαν επενδύσει στα ομόλογα τα ελληνικά, τα οποία ήταν άκρως επικίνδυνα και γι' αυτό είχαν και ψηλή απόδοση. Όταν ακούεις ψηλή απόδοση σημαίνει και κίνδυνο ψηλό. Μπήκαν και οι δύο οι τράπεζες μέσα. Η μία δεν είχε μπει μετά που είχε εκδηλωθεί η κρίση για να βγάλει γρήγορα χρήματα, και ως εκ τούτου είναι φορτωμένοι από ομόλογα τα οποία τώρα με το κούρεμα αναγκαστικά έχουν χάσει το μισό περίπου. Έχουν περισταλεί, έχουν μειωθεί. Βέβαια δεν έχουμε στην Κύπρο όμως τέτοιο πρόβλημα τώρα. Δεν υπάρχει αυτό. Αυτή η διαδικασία του κουρέματος, και τώρα μπαίνουν, είναι εθελοντική. Το κούρεμα είναι εθελοντικό. Βέβαια η εκ των προτέρων γνώση αυτού του ενδεχομένου δεν καθιστά αναξιόπιστη τη διαδικασία του δανεισμού
εξορισμού. Δηλαδή, όταν κάποιος δανείζει, αλλά και αυτός που δανείζεται, κυρίως γνωρίζει ότι αν αποτύχει στην εκπλήρωση των υποχρεώσεων του μπορεί να πετύχει ένα κούρεμα μετά. Μάλιστα. Αυτό δεν καθιστά κάπως αναξιόπιστη την όλη διαδικασία? Μάλιστα. Συμφωνούμε απόλυτα, διότι άμα ξέρει ο δανειζόμενος ότι θα έρθει να του ρίξει η σανίδα σωτηρίας ο δανειστής του, τότε αρχίζει να συμπεριφέρεται διαφορετικά. Αλλά όμως γίνεται και στα προσωπικά δάνεια και στα δάνεια των εταιριών. Δηλαδή, άμα μια εταιρεία κόψει μέσα που λέμε και δεν μπορεί να πληρώσει τα δάνεια τα οποία έχει, έρχεται η τράπεζα, πρώτου φόβου ότι θα χάσει μεγάλο ποσό, προτιμά να ενδώσει και να του κάνει ένα σκόντο, να το πούμε, ξέρω, 20% του δανείου, να μπορεί να πάρει τα άλλα. Για να πάρει αυτά που μπορεί. Διότι αν επιμένει και τον κηρύξει φτώχευση, θα πάρει πιο λίγα. Ό,τι ισχύει για το άτομο ισχύει σε είναι λοιπόν στο τέλος του τούνελ αυτού είναι φιλοχωρεί ο κίνδυνος της πτώχευσης σε αυτές τις περιπτώσεις. Βέβαια, πάντοτε. Είναι και μια μορφή πτώχευσης όμως το κούρεμα. Βέβαια. Διότι βασικά τι σημαίνει πτώχευση? Υπάρχει η τεχνική πτώχευση, δηλαδή να είσαι πλούσιος αλλά να μην πας στα σκάσεις να αποπληρώσεις τις υποχρεώσεις σου, οπότε είσαι πτωχεύσας διότι δεν μπορεί να τα πληρώσεις. Αλλά όμως έχεις περιουσιακά στοιχεία πολύ περισσότερα από αυτά που χρωστάς. Αυτή είναι η τεχνική πτώχευση. Και είναι και η πραγματική πτώχευση που είναι στην περίπτωση της Ελλάδος, ότι η Ελλάδα βασικά δεν μπορεί να πληρώσει. Και ήρθαν οι δανειστές, οι ιδιωτικές τράπεζες, τα ιδιωτικά ταμεία κτλ., οι αγορές οι λεγόμενες, και έδωσαν ένα κούτιμα εδώ, έτσι, ένα σπρώξιμο της Ελλάδος. Και η Ελλάδα τώρα βέβαια προσανατολίζεται να πιάσει άλλο κούρεμα αν τα καταφέρει. Διότι είναι φαύλος κύκλος. Προς το παρόν, από ό,τι διαβάζουμε και από ό,τι ενημερωνόμαστε, εξακολουθεί να μην είναι βιώσιμο αυτό το χρέος. Βέβαια, υπάρχει και η επίσκεψη της Άγγελα Μέρκελ, δεν ξέρω τι μπορεί να αλλάξει προς αυτή την κατεύθυνση. Θα το παρακολουθήσουμε, θα το δούμε. Ας έρθουμε τώρα πίσω στην Κύπρο. Υπάρχει πρόταση της Τρόικα για τη λήψη συγκεκριμένων μέτρων στα πλαίσια του μνημονίου που θα υπογραφεί, εάν υπάρξει συμφωνία για το δάνειο. Μα θα υπάρξει διότι η Κύπρος θα κηρύξει τεχνική πτώχευση. Ναι, αν δεν υπάρξει, διότι όπως γνωρίζουμε και όπως γράφεται κατά κόρον και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, υπάρχει πρόβλημα, δεν μπορεί το κράτος να ανταποκριθεί στις υποχρεώσεις του. Αν μπορώ να προσθέσω, Μιχάλη, εδώ, το Φεβάρι είναι του λόγου του αληθές, είναι ο μήνας του λόγου του αληθές. Διότι υπάρχουν συμπόλικα δάνεια σε δισεκατομμύρια, τα οποία πρέπει εμείς τώρα να τα ανανεώσουμε. Εμείς τα είχαμε πάρει τα δάνεια π.χ. προς 5% και τώρα οι ίδιοι δανειστές θέλουν 17%. Άρα εμείς δεν θα μπορούσαμε να ανανεώσουμε τα δάνεια. Δηλαδή ποιος θα πάει να μπει στα 17. Και πόσα δάνεια είναι αυτά? Νομίζω, θυμώ τον αριθμό, αλλά είναι περίπου 3 δισεκατομμύρια. Μιλούμε για τεράστια ποσά. Είναι χωριστά Ναι, είναι χωριστά, αλλά όλα είναι την ίδια ημερομηνία. Γιατί όμως έχουν όλα την ίδια ημερομηνία? Γιατί έτσι τα δανειστήκαμε όταν δανειστήκαμε τον τότε που είχαμε την ευχέρεια να δανειστούμε. Άρα αυτό είχε να κάνει και με τη δική μας απερισκεψία. Δηλαδή το να κάνουμε δανεισμό που λύγει. Δεν υπάρχει πρόβλημα παστούτο. Το πρόβλημα είναι ότι έτυχε να είναι ημερομηνίες τούτες και τώρα εμείς πρέπει να αποφασίσουμε πού θα βρούμε τα χρήματα να τα δώσουμε. Και υποχρεωτικά θα τα δώσουμε. Άρα, ο μόνος δανειστής που υπάρχει στο παζάρι ή στην αγορά ή στο γήπεδο που παίζουμε τώρα είναι μόνο η Τρόικα. Κανένας άλλος μας δέχεται. Ωραία. Ας δούμε όμως την αντιπρόταση της κυβέρνησης στα μέτρα της Τρόικα, η οποία είδε το φως της δημοσιότητας περί τα τέλη της περασμένης εβδομάδας και έκτοτε συζητείται κατά κόρον και στις εφημερίδες και στα ραδιόφωνα, στα κανάλια, στο διαδίκτυο, παντού. Ποια είναι έτσι μια γενική εικόνα, δώσε μας τις άποψεις σου για τα αντίμετρα που προτείνει η κυβέρνηση σε σχέση με τις προτάσεις της Τρόικα? Μάλιστα. Όταν λέμε κυβέρνηση, εγώ θα έλεγα και τα πολιτικά κόμματα, διότι κανένα πολιτικό κόμμα δεν έχει βγει έξω να δώσει δική του πρόταση. Εν πάση περιπτώσει, βέβαια, κάποια πολιτικά κόμματα έχουν αντιταχθεί στα. Έχουν αντιταχθεί, αλλά δεν έχουν δώσει πρόταση. Η διαφορά είναι τεράστια. Γι' αυτό εγώ αγωνιώ για την κατάσταση της οικονομίας μας, διότι η μεν κυβέρνηση δίδει προγράμματα τα οποία είναι ανεφάρμοστα, θα τα έλεγα λίγο έτσι τραγικά, και έρχεται μετά η αντιπολίτευση, η οποία έπρεπε
να σκεφτεί την πατρίδα και να πει τι μπορεί να κάνω εγώ, τι μπορώ να εισηγηθώ. Διότι το πρόβλημα είναι της Κύπρου, δεν της κυβέρνησης το πρόβλημα. Σωστό. Για να έρθει να δώσει μέτρα ή εισηγήσεις ή δεν θέλει. Περιμένει στη γωνία για να πάρει ψήφους. Δηλαδή το κομματικό συμφέρον είναι υπεράνω του συμφέροντος της Κύπρου στην παρούσα περίπτωση. Και ως εκ τούτου, εκείνα τα μέτρα, έτσι για να δώσω μια προσωπική μαρτυρία, εγώ έκανα 2 βραδιές και δεν μπορούσα να κοιμηθώ όταν τα είδα. Μιλούμε για μέτρα ακαταλαβίστικα, μιλούμε για μέτρα τα οποία παίρνουν την Κύπρο πίσω 20 χρόνια. Μιλούμε για μέτρα τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με αυτά που πρέπει να γίνουν. Δώστε μας ένα παράδειγμα. Παράδειγμα. Είναι φορτωμένο από φόρους. Δηλαδή έρχεται η κυβέρνηση, πιάνει μια υπολογιστική μηχανή και τώρα μαζί με τα Excel και τα computers και λέει ότι εγώ πρέπει να βρω τόσα χρήματα. Πώς μπορώ να τα βρω, ποιον μπορώ να ληστέψω, ανέμαχτα, και αρχίζει και ληστεύει. Αριστερά δεξιά. Έχεις περιουσία, έλα να μου πληρώσεις. Θέλεις να αγοράσεις αυτοκίνητο, θα μου πληρώσεις. Θέλεις να πεις ένα ποτό, έλα να μου δώσεις χρήματα έξτρα. Και αρχίζει η κυβέρνηση, φορολογά ό,τι πετά, ό,τι κινείται, ό,τι κάθεται, για να μαζέψει χρήματα. Ακριβώς ό,τι το αντίθετο μπορούσε να κάνει σε ό,τι αφορά την ανάπτυξη. Και η Ευρωπαϊκή, η Τρόικα, είχε βάλει έναν πολύ απλό νόμο, ο οποίος ισχύει, είναι κλασικός νόμος. Λέει ότι μέσα στα μέτρα, για κάθε 4 ευρώ τα οποία θα εξοικονομάς, έτσι να μειώσεις την καλοζωία σου, θα βάζεις ένα φόρο. Και ήρθε η κυβέρνηση και αντί να πάει να εξοικονομήσει, δηλαδή να ζει πιο λιτά, να κατεβεί στα μέτρα που έπρεπε και όχι αυτές τις σαχλαμάρες που είχαμε τόσα χρόνια εδώ στην Κύπρο, έρχεται και λέει ότι εγώ θα σε φορολογήσω και για φέτος, για κάθε ξέρω εγώ 2 ευρώ που θα σε φορολογώ, θα κόβω και εγώ τα έξοδα μου. Ένα. Και σιγά σιγά μέσα σε 3 χρόνια θα είναι μια φορολογία, 1 ευρώ φορολογία και 1 ευρώ εξοικονόμηση. Ό,τι, δηλαδή αν βρίσκεις μια φόρμουλα καταστροφής θα ήταν τούτη. Αν κατάλαβα καλά από την τοποθέτηση σου, υπάρχει μέσω αυτής της υπέρμετρης φορολόγησης, και αυτό γράφεται σήμερα και στην εφημερίδα Φιλελεύθερος ως ένας πολύ ενδιαφέρον σχόλιο, ότι η αύξηση των φορολογικών βαρών μέσα από τα μέτρα που προτείνει η κυβέρνηση επισύγει και τον κίνδυνο της περαιτέρω ανεργίας. Σίγουρα της περαιτέρω αύξησης της ανεργίας. Όταν έρχεσαι και φορολογείς τις εταιρείες με 200 φόρους διαφορετικούς, οι εταιρείες θα κάτσουν να κάνουν αυτοί τα μαθηματικά τους και θα δουν ότι έχουν αυξηθεί τα κόστα τους. Και ένας τρόπος να τα μειώσει είναι να πωλήσει προσωπικό. Διότι εφόσον μειώσει το εργατικό κόστος, θα έρθει να βρει την ισορροπία την οποία είχε χάσει, που του την έχασε η ίδια η κυβέρνηση. Άρα, δεύτερο, εφόσον δεν υπάρχει ανάπτυξη, δεν μπορεί να εργοδίσει και καινούριον κόσμο. Και τρίτον, πιστεύω ότι οι φόροι που λέει η κυβέρνηση ότι να πάρει, δεν θα τους πάρει. Με καμία κυβέρνηση δεν θα τους πάρει. Διότι υπολογίζει ότι να συνεχίσει η κατάσταση ως έχει κτλ. Ενώ δεν θα συνεχίσει. Είναι αναξιόπιστη δηλαδή. Σίγουρα. Μιλούμε για φρικιαστικό πρόγραμμα. Έτσι να το πούμε. Και κάτι άλλο που αναφέρεται στο ίδιο δημοσίευμα είναι ότι ενδεχόμενα από αυτόν το πακέτο μέτρων, από τη στιγμή που δεν τονώνεται η αναπτυξιακή προοπτική, ενδεχόμενα να χρειαστούμε και ένα νέο μνημόνιο μετά. Διότι αν δεν έχουμε ανάπτυξη, έχουμε ανεργία, δεν είναι βιώσιμο το χρέος μας, δεν μπορούμε να το αποπληρώσουμε, άρα νέο μνημόνιο. Υπάρχει αυτός ο κίνδυνος? Βέβαια υπάρχει ο κίνδυνος. Η Ελλάδα πώς κατέληξε να υπογράφει μνημόνια? Διότι πάει και κάνει πράγματα τα οποία δεν στηρίζονται. Αλλά εγώ είμαι σίγουρος, και είναι η ελπίδα η μεγάλη που έχω, ότι η Τρόικα θα δεχτεί έτσι πράγμα. Δηλαδή με καμία κυβέρνηση. Και εξηγούμε. Και στον τουρισμό. Η Κύπρος έχει την καλύτερη υποδομή τουρισμού στη βάση των μέτρων που έχουν για την τουριστική βιομηχανία. Και εν τούτης, στην ανταγωνιστικότητα είναι κάτι εκατοστή, κάτι τέτοιο, λόγω των τιμών μας. Όταν τώρα έρχεται ψηλώσει το ΦΠΑ και το κάνει 18, ποιος θα το πληρώσει? Ο τουρίστας. Άρα θα έρθει. Πάει κάπου πιο φθηνό. Λοιπόν, να μπορούμε τώρα να προχωρήσουμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και στη συνέχεια θα συνεχίσουμε λίγο ακόμα πάνω στο ίδιο θέμα και μετά να πούμε και στα του Θουκυδίδη. Λοιπόν,
Είμαστε και πάλι μαζί με τον Δόκτωρα Άρη Πετάση. Συζητούμε τι άλλο, την κρίση, τις σχέσεις, την κολλαπτώμενη σύναψη σχέσεων μεταξύ της Κύπρου και της Τρόικα, τα μέτρα που πρότεινε η Τρόικα, τα μέτρα που πρότεινε η κυβέρνηση της Κυπριακής Δημοκρατίας, και εδώ συζητώντας με τον Δόκτωρα Άρη Πετάση έχουμε καταλήξει στο συμπέρασμα, το οποίο δεν είναι και δικό μας, έτσι έχει γραφτεί κατά κόρον και στον τύπο και σήμερα και στις προηγούμενες μέρες, ότι τα μέτρα αυτά έχουν έντονη φορολογική προδιάθεση, γεγονός που δεν βοηθά την ανάπτυξη και άρα δεν βοηθά και την προοπτική της Κύπρου να αποπληρώσει το χρέος της. Μήπως όμως, αγαπητέ Άρη, για να κάνω και λίγο το συνήγορο του διαβόλου, η αντίθετη οπτική έχει φέρει το στίγμα του νεοφιλελευθερισμού, δηλαδή το να θέλεις να μην επιβάλλεις φόρους και να προστατεύσεις την ιδιωτική πρωτοβουλία, έχει το στοιχείο του νεοφιλελευθερισμού. Σχολίασε μας το λίγο αυτό και θα ήθελα να βγάλουμε και έτσι και το κατά πόσον αυτή η κατηγορία του νεοφιλελευθερισμού τελικά ισχύει και σε τι συνίσταται. Όταν ακούω τίτλους νεοφιλελεύθερος, συντηρητικός κτλ, πραγματικά νιώθω πολύ άσχημα, διότι δεν βοηθούν τίποτε. Δεν βοηθούν. Δηλαδή, για παράδειγμα, έρχεται ένας ο οποίος, ας τον πούμε, να αριστερίζει και λέει ότι η δεξιά, λέει, στην Κύπρο δεν ξέρω ποια είναι η δεξιά, αλλά αν πάση η δεξιά. Δεν γνωρίζει, ναι. Νομίζω είναι ένα θέμα για συζήτηση γι' αυτό. Βέβαια. Έρχεται και λέει ότι είναι η συντηρητική παράταξη. Τι σημαίνει συντηρητικός? Συντηρητικός αυτός που δεν θέλει να αλλάξει τίποτε. Ναι. Ποιοι είναι σήμερα στην Κύπρο που δεν θέλουν να αλλάξουν τίποτε? Οι αριστεροί που δεν θέλουν να αλλάξει τίποτε. Δηλαδή δεν θέλουν να φύγει η ΆΤΑ, δεν θέλουν να αλλάξει απολύτως τίποτε, να μείνουμε τα ίδια. Ναι. Άρα ας μην ασχολούμαστε με τέτοιους τίτλους και τέτοιες επικεφαλίδες, διότι δεν βοηθούν. Ναι. Δεν βοηθούν. Εδώ πρέπει να έρθουμε να δούμε κατά πόσο οι φόροι οι οποίοι έχουν επιβληθεί θα βοηθήσουν ή θα πάρουν την οικονομία πίσω. Δηλαδή... Και μπορώ να δώσω ένα ωραίο παράδειγμα παρακαλώ. Όχι να το πεις. Έχουμε τώρα κάποιον ο οποίος έρχεται εδώ για να αγοράσει μια έπαυλη. Και η έπαυλη στούτη σήμερα πριν τη φορολογία θα την επουλούσαμε εμείς οι Κύπροι 1.000.000 ευρώ. Λέγω 1.000.000 επειδή είναι εύκολος αριθμός. Θα μας ρωτούσε ο αγοραστής γιατί 1.000.000. Και η απάντηση μέχρι σήμερα η στάνταρτ είναι ότι στοιχίζει 600.000 ευρώ για να το χτίσουμε και στοιχίζουν και οι άλλοι φόροι που θα πληρώσει στην κυβέρνηση χωρίς να σου δώσει τίποτε 400.000 ευρώ, έτσι που είναι. Αυτή είναι η κατανομή του κόστους. Η κατανομή. Άρα αυτός ο καημένος ο άνθρωπος που ήρθε από την Ιαπωνία, από την Ρωσία να αγοράσει το χτήμα του, την περιουσία του, θα δώσει 600 για την αξία του την πραγματική και θα δώσει και 400.000 για τους φόρους. Μάλιστα. Τώρα θα προσπαθήσει κάποιος τώρα να του εξηγήσει γιατί πρέπει να δώσει 400.000 φόρους. Για να πάρει το σπίτι του, ενώ στοιχίζει 600, πρέπει να δώσει και 400 της κυβέρνησης. Το λοιπόν. Αλλά δεν σταματά, σε ρωτά, έχεις και τίποτε άλλους φόρους? Και έρχεται μετά μια έτσι εκκοφαντική απάντηση και του λέει πέραν αυτών των 400, επειδή στην Κύπρο η κυβέρνηση σημερινή βάζει και φόρων επί της αξίας της περιουσίας σου, κάθε χρονιά θα έρχεσαι να πληρώνεις κάμποσες χιλιάδες ευρώ, κάθε χρονιά φόρο, διότι μας έκαμε στο χατήρι να έρθει στην Κύπρο, να μας δώσει 1.000.000, εκ των οποίων οι 400.000 πήγαν στην κυβέρνηση, οι 600 πήγαν προς τα έξοδα, για το δικαίωμα που θα έχεις να έχεις εδώ περιουσία στην Κύπρο. Και ρωτώ, ποιος θα έρθει να αγοράσει? Είναι σαν να τους δίνουμε τα παπούτσια στο χέρι, έτσι. Σίγουρα. Είναι σαν να του λέει, κοίταξε να δεις, εδώ θα έρθεις, θα έχω δικαίωμα να σε ληστεύω. Ετησίως. Ενώ σε έχω ληστέψει μια φορά με την αγορά του ακίνητου και τούτον μπες μέσα σε 3-4 χρόνια πρώτο ξεχάσεις αυτόν το χτύπημα το οικονομικό που σου έδωσα, κάθε χρονιά θα σε θυμίζω ότι όταν είσαι στην Κύπρο θα πάει να πληρώνεις και φόρο περιουσίας. Κάτι που είχαν και επί τουρκοκρατίας, όπως ξέρεις. Όταν είχες περιουσία, οι φόροι ήταν τόσο μεγάλοι που αναγκαζόσου να δώσεις την περιουσία σου στην εκκλησία, η οποία δεν εφορολογείται. Μάλιστα. Ωραία. Δηλαδή, τώρα με προβληματίζεις έντονα. Εγώ έχω την αίσθηση πλέον ότι έχουμε φτάσει στο τέλος των ιδεολογιών.
Δηλαδή αυτές οι ταπέλες που είτε βάζει κάποιος στον εαυτόν του είτε βάζει στον άλλο, αποκλειστικά και μόνο έχουν ως στόχο την επίτευξη επικοινωνιακού πλεονεκτήματος στην πολιτική. Πολύ σωστά. Δηλαδή δεν έχουν πλέον καμιά ουσία. Και δεν είναι ούτε δόκιμοι. Το να λέει σήμερα εμείς οι κομμουνιστές και τα λοιπά ή εμείς οι δεξιοί δεν είναι δόκιμοι όροι. Και δεν ανταποκρίνονται πουθενά. Ιδιαίτερα σε μια χώρα όπως η Κύπρος, η οποία έχει μια φοβερά μεγάλη πυκνότητα μορφωμένων ανθρώπων με πανεπιστημιακή μόρφωση. Ο άνθρωπος θέλει να σκέφτεται ελεύθερα. Το να βγαίνεις και να πιάσει κάθε αίτημα, κάθε αρχή, κάθε θέση, να την αναλύει και ανάλογα να παίρνει μια θέση. Εμένα η άποψη μου, αγαπητάρη, είναι ότι η μοναδική ιδεολογία είναι το εθνικό συμφέρον. Σίγουρα. Αν καταφέρεις να απομονώσεις, να αποκρισταλώσεις το τι εννοείς ως εθνικό συμφέρον, αυτή είναι η ιδεολογία σου. Απόλυτα 100% σύμφωνοι. Λοιπόν, ας πάμε λίγο παρακάτω. Έχεις κάνει πάρα πολλές φορές νήξεις σε διαλέξεις σου, σε άρθρα σου, σε ομιλίες σου για τη χαμηλή ανταγωνιστικότητα της κυπριακής οικονομίας. Πες μας δύο λόγια γι' αυτό. Ποιοι είναι οι παράγοντες που προκαλούν τη χαμηλή ανταγωνιστικότητα και ποιες είναι οι συνέπειες της? Μάλιστα. Η ανταγωνιστικότητα είναι ο μεγαλύτερος δείκτης της υγείας ή της ασθένειας μιας οικονομίας. Διότι βασικά σου δείχνει πόσο δυνατός είσαι να ανταγωνιστείς σήμερα, ιδιαίτερα όπου υπάρχει η παγκοσμιοποίηση και ο καθένας μπορεί να φέρει, να πουλήσει ό,τι θέλει και έχουμε ανοιχτούς εθέρες οικονομικούς παντού, και άρα πλέον ο αντίπαλος σου δεν είναι ο γείτονας σου που παρήγαγε και αυτός παπούτσα, ενώ είχε και εσύ εργοστάσιο παπουτσών, αλλά είναι ολόκληρος ο κόσμος, ολόκληρη η κοινωνία πλέον είναι αντίπαλοι σου και ανταγωνιστές σου. Άρα, για να μπορέσεις να είσαι ανταγωνιστικός, πρέπει να πάρεις εκείνα τα μέτρα που να δώσεις την ποιότητα που θα έδινε και ο άλλος ο ανταγωνιστής σου σε χαμηλότερη τιμή. Μάλιστα. Αυτή τη στιγμή δεν μπορείς να δώσεις σε χαμηλότερη τιμή, θα βγεις εκτός παιδιάς. Και εφόσον θα βγεις εκτός παιδιάς, σημαίνει ότι δεν θα έχεις οικονομία βασικά. Και πού η Κύπρος, πού παίζει η Κύπρος, δηλαδή σε ποια γήπεδα παίζει η Κύπρος και στα οποία γίνεται αντιληπτή η έλλειψη ανταγωνιστικότητας? Μάλιστα. Είναι στον τουρισμό, είναι στις υπηρεσίες, πού? Αρχίζουμε από τον τουρισμό. Ναι. Ο οποίος φέρνει περίπου 1,5 αν καλώς θυμούμε δισεκατομμύρια στο ΑΕΠ μας. Ο τουρισμός. Η Κύπρος στην ανάλυση του Ταβός και σε άλλες αναλύσεις που γίνονται έχει την καλύτερη τουριστική υποδομή και σίγουρα η Κύπρος έχει τη μεγαλύτερη πυκνότητα δωματίων σε ξενοδοχεία σε σχέση με τον πληθυσμό μας. Είναι η πρώτη. Αυτό και με μεγάλη διαφορά. Είναι παγκοσμίως? Είναι παγκόσμια, ναι. Με μεγάλη διαφορά. Και εν τούτης, όταν θα έρθει η ώρα η Κύπρος να ανταγωνιστεί σε τιμή, είναι ένας από τους πιο ακριβούς προορισμούς. Δηλαδή ενώ έχουμε αυτή την υποδομή την οποία εκ προημίου μπορούμε να προσελκύσουμε τον τουρίστα, δεν τα καταφέρνουμε λόγω της ψηλής τιμής που έχουμε. Τώρα, η ψηλή τιμή τώρα, η οποία είναι μέτρο της ανταγωνιστικότητας, γιατί έχουμε ψηλή τιμή? Έχουμε ψηλές τιμές διότι υπάρχουν τόσοι περιορισμοί και τόσα constraints, αν θα χρησιμοποιήσω τη λέξη στο management, τα οποία δεν μας επιτρέπουν να δουλέψουμε ελεύθερα. Δηλαδή, για παράδειγμα, σου λέει συλλογικές συμβάσεις με 200 περιορισμούς μέσα. Τι θα κάνεις? Και αντί εσύ να διοικάς το προσωπικό σου, έρχεται κάποιος συντεχνιακός και το διοικά εκ μέρους σου. Ο οποίος δεν είναι δουλειά του, αλλά παίρνει και 20 ευρώ από τον κάθε υπάλληλο το μήνα για αποζημίωση, διότι είναι μέρος του. Και όχι μόνο τα παίρνει, αλλά έρχεται η εταιρεία και τα πληρώνει εκ μέρους του εργαζομένου για να μην τους ταλαιπωρήσει. Δηλαδή, φανταστείτε σε μια βιομηχανία με τόσες χιλιάδες και σου τεχνιακό να πήγαινε σε έναν έκαστο να πιάσει τα 20 ευρώ. Και πόσοι θα του τα δει? Δεν θα του τα δει κανένας. Αλλά έχει μέσα στις συλλογικές συμβάσεις υποχρέωση του εργοδότη να παίρνει 20 ευρώ από τον κάθε υπάλληλο και να τα δει στην τεχνία. Κόστος ηλεκτρισμού. Μιλούμε για μια καταστροφή.
Διαρωτώ με γιατί δεν θεωρείται και ανθρώπινο δικαίωμα να έχεις ηλεκτρισμό, παροχή ηλεκτρισμού σε κάποια λογική τιμή. Ο ηλεκτρισμός έχει διαλύσει εταιρείες ολόκληρες. Μα εδώ τι είναι να διαλύσει σπίτια με τους λογαριασμούς που... Αλλή μόνο μωρά τα οποία δεν μπορούν πλέον να έχουν ηλεκτρισμό το καλοκαίρι για ένα air conditioning, έτσι, έναν ταπεινό air conditioning. Ανοίγεις το φάκελο της αρχής ηλεκτρισμού, λέει, φοβάσαι για την υγεία σου. Και αν θα δεις τον ηλεκτρισμό, θα δεις πόσοι φόροι είναι πάνω στον ηλεκτρισμό. Θα δώσω ένα παράδειγμα. Ένα εργοστάσιο εδώ στην Κύπρο, πραγματικό εργοστάσιο, είχε βγάλει τους εξής λογαριασμούς ότι πληρώνει εδώ περίπου 3,8 εκατομμύρια ηλεκτρισμό, αν ήταν στην Γαλλία θα πλήρωνε 2,4. Ναι. Στη Γαλλία. Όχι σε κάποια όχι στη Βουλγαρία που θα πλήρωνε μισό εκατομμύριο. Στη Γαλλία θα πλήρωνε 1 εκατομμύριο πιο λίγο ηλεκτρισμό. Και άμα το αναλύσεις θα είναι όλοι φόροι, συντεχνιακά πράγματα και ξέρω εγώ. Μετά είναι η τεχνολογία. Αν δεν φέρνεις τεχνολογία μέσα, αν δεν κάνεις καινοτομία, δεν μπορείς να φέρεις κόσμο. Ένα τομέα τον οποίο πραγματικά την τελευταία φορά που τον είχα δει, και μιλώ πριν 2 εβδομάδες, είχα μεγάλη έκπληξη, είναι το επίπεδο της καθαριότητας. Το οποίο η Κύπρος είναι κάτι στην 70η θέση παγκοσμίως. Της καθαριότητας, δηλαδή, σε πιο γενικά. Ναι, στα ξενοδοχεία, στους δρόμους, πετάμενα. Φαντάζομαι είναι δείκτες, διάφοροι δείκτες που μπαίνουν όλοι μαζί. Περπατάς μες στη Λευκοσία και δεν ξέρεις αν είσαι στο Κάιρο που περπατάς. Από τα ιδιαίτερα την Κυριακή. Και έχουμε τέτοιο τόσο κακό. Ναι. Άρα, όταν λέμε ανταγωνιστικότητα, είναι μια σωρία δικτών που μπαίνουν μέσα, από τη συμπεριφορά μας μέχρι την τεχνολογία, μέχρι την καινοτομία, μέχρι τους μισθούς, μέχρι τους περιορισμούς, μέχρι τους φόρους κτλ. Και φτάσαμε στην κατάντια μας. Είναι όλα αυτά που μου περιγράφεις, είναι, θα τα χαρακτήριζα ως στρεβλώσεις στην ομαλή λειτουργία της οικονομίας και της δημοκρατίας, διότι μετά και της δημοκρατίας, θα ότι έχω σχέση και με το... και είναι πράγματα τα οποία ενώ προσπαθείς να κάνεις κάποια βήματα μπροστά σε θεσμικό επίπεδο και ενώ οι ιδιώτες προσπαθούν με τις δικές τους πρωτοβουλίες, με τις δικές τους επενδύσεις, βοηθούμενοι πολλές φορές και από το κράτος, έρχονται όλοι αυτοί, ναι, εντάξει, έρχονται όλοι αυτοί οι παράγοντες και σε φέρνουν πίσω. Ποια είναι η απάντηση στη χαμηλή ανταγωνιστικότητα? Διότι έτσι όπως μας την περιγράφεις είναι ένα συνοθήλευμα παραγόντων. Σίγουρα. Και υπάρχει μία απάντηση, ή είναι πολλές οι απαντήσεις? Έχω προβληματιστεί πολλά και πιστεύω ότι το επίκεντρο αυτού του κακού είναι οι αξίες και οι στάσεις που επικρατούν σήμερα στην Κύπρο. Η σχέση που υπάρχει μεταξύ συντεχνιών και πολιτικών κομμάτων, μεταξύ καταστάσεων και πολιτικών κομμάτων, τα οποία τελικώς καταλήγουν στη μειωμένη δημοκρατία. Διότι όταν δεν έχεις έναν ευνομούμενο κράτος, θα έχεις αυτά τα πράγματα. Αυτή τη στιγμή η Κύπρος έχει μπει μέσα στην κατηγορία τώρα των λοιπόν δημοκρατιών. Τα πάντα μπορούν να γίνουν. Διότι δεν λειτουργεί σωστά η δημοκρατία. Και άρα δεν λειτουργούν σωστά οι νόμοι. Δεν λειτουργούν σωστά οι πρακτικές. Υπάρχουν τα χατήρια, υπάρχουν οι εξαιρέσεις. Συνεχώς. Υπάρχει το ποιο ξέρεις και ποιο δεν ξέρεις. Όλα αυτά τα πράγματα καταντούν την οικονομία στην κατάσταση που είναι σήμερα και βρίσκεται στην 58η θέση ανταγωνιστικότητας σε 142 χώρες, κάνοντας παρέα με την Γκάνα, η οποία είναι στην 62η. Ναι. Και φαντάζομαι και ποιες άλλες χώρες έχουμε από πάνω μας, έτσι, δηλαδή ας μην μπούμε στη διαδικασία. Ωραία. Με αυτήν την απάντηση που μου έχεις δώσει, με εισάγεις ομαλότατα στο στάδιο της συζήτησης μας που αφορά στη δεξαμενή σκέψη Θουκυδίδης. Η δεξαμενή σκέψη Θουκυδίδης, για όσους τυχόν να μην γνωρίζουν, είναι μια πρωτοβουλία ιδιωτών Κυπρίων, επιστημόνων, οι οποίοι είτε ζουν και εργάζονται στην Κύπρο είτε ζουν και εργάζονται στο εξωτερικό, που αποσκοπεί στην εισαγωγή
της επιστημονικής γνώσης στη δημόσια ζωή της Κύπρου. Θα ήθελα δύο λόγια για το οικονομικό όραμα, για το όραμα μάλλον της δεξαμενής σκέψης του Θουκυδίδης για την οικονομία και πώς αυτό έρχεται να συναντηθεί με το γενικό όραμα της δεξαμενής σκέψης του Θουκυδίδη για προηγμένη δημοκρατία. Μάλιστα. Στο οποίο έχεις αναφερθεί ακροθυγώς. Ο Θουκυδίδης έχει το όραμα να καταστεί η Κύπρος, έχουμε πάλι το 2020 αλλά δεν νομίζω να είναι ο χρόνος που παίζει ρόλο τώρα, να καταστεί προηγμένη δημοκρατία. Άρα η κάθε μελέτη που ετοιμάζει ο Θουκυδίδης για το κάθε θέμα, η παιδεία λέγεται, η ενέργεια λέγεται, η οικονομία λέγεται κτλ., θα πρέπει να βρίσκεται κάτω από την ομπρέλα πώς βοηθά αυτή η μελέτη και αυτή η θέση την οποία παίρνει ο Θουκυδίδης στο να προωθήσει την προηγμένη δημοκρατία που είναι το όραμα του Θουκυδίδη. Τώρα, σε μια δημοκρατία λειτουργούν τα πράγματα σωστά, λειτουργούν τα πράγματα ελεύθερα, λειτουργούν τα πράγματα και η οικονομία μέσα στα πλαίσια αυτού που ονομάζουμε ελεύθερης αγοράς, διότι ο κρατισμός αποτελεί μια ανέλλειψη, ο υπέρμετρος κρατισμός, διότι θέλεις κράτος. Αλλά όταν το κράτος τώρα πλέον αρχίζει και επεμβαίνει μέσα στη δημοκρατία και σου λέει ότι αν θέλεις να δεις ποδόσφαιρο θα πρέπει να πάει στο κράτος να σου το πουλήσει μέσω της ΣΥΤΑ. Αν θέλεις ακόμα να δεις και τσόντες πρέπει να πάει να αγοράσεις ένα πρόγραμμα το οποίο πουλεί το κρατικό σύστημα για να το έχεις, και όταν έρχεται το κράτος και σου λέει ότι αν αγοράσεις το πρόγραμμα που θα σου δώσει 4 τηλεοράσεις δωρεά, τότε ο κρατισμός αυτός είναι ο κρατισμός το οποίο δεν θέλει ο Θουκυδίδης. Ο Θουκυδίδης θέλει την οικονομία να δουλεύει ελεύθερα και το κράτος να εφαρμόζει δύο πράγματα μόνο. Το κράτος να βάζει τους νόμους, τα πρότυπα μέσα στα οποία θα δουλεύσει η ελεύθερη οικονομία και όλους τους θεσμούς που χρειάζονται και τα μέτρα που πρέπει να λαμβάνονται ώστε να μπορεί η ελεύθερη οικονομία να δουλεύει σωστά. Η ελεύθερη οικονομία πρέπει να δουλεύει μόνη της. Δεν θα έρχεται το κράτος ως ανταγωνιστής. Ούτε γραμμές να έχει αεροπλάνο, ούτε τηλεφωνία να παράγει, ούτε τίποτε. Το κράτος είναι εδώ για να δώσει ασφάλεια στον κόσμο, να δώσει υγεία, να δώσει παιδεία, αλλά όχι να μπαίνει ως ανταγωνιστής της ελεύθερης οικονομίας. Είναι όμως ο αντίλογος, ο οποίος υποστηρίζει ότι, ξέρετε, ωραία και καλά όλα αυτά να λειτουργήσει η αγορά πρόσκοπτα, όμως υπάρχουν εγγενείς αδικίες. Δηλαδή δεν θα ξεκινήσουν όλοι από την ίδια αφετηρία. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν περιουσία, άνθρωποι που δεν έχουν, άνθρωποι που είναι πλούσιοι, άνθρωποι που είναι φτωχοί, άνθρωποι που τους ευνόησε η τύχη, άλλοι που δεν τους ευνόησε. Το κράτος έρχεται μέσω της κοινωνικής του πολιτικής να εξισορροπήσει αυτές τις αδικίες. Το όραμα που μας έχεις περιγράψει τώρα πώς σχετίζεται με αυτή την άποψη? Η δική μου γνώμη είναι ότι το κράτος είναι που δημιουργεί τις αδικίες, όχι το ανάποδο. Διότι αν δεν δούλευε ελεύθερα η οικονομία μας, θα είχαμε περισσότερο κόσμο να δουλεύει, θα είχαμε περισσότερο κόσμο να βάζει τα χρήματα. Αν δεν του έπιανε η πολιτεία τα χρήματα του μέσω των φόρων, ο κόσμος θα ήταν πιο πλούσιος και πιο ικανός να ανταποκριθεί στις δικές του υποχρεώσεις μόνος του, χωρίς να στηρίζεται πάνω στο κράτος. Αλλά ας πάρουμε ένα παράδειγμα. Ας πάρουμε τώρα την ΣΥΤΑ. Η ΣΥΤΑ ανήκει στην κυβέρνηση. Τι το ωραιότερο να πράγματι η κυβέρνηση ήθελε τον κόσμο να πλουσιεύσει, να δώσει τις μετοχές στους πολίτες. Όχι να τις βαστά εκ μέρους του πολίτη, αλλά να τις δώσει στους πολίτες. Να έρθει να πει εγώ θα εκδώσω 800.000 μετοχές που είναι η ΣΥΤΑ, θα βάλω τη ΣΥΤΑ μέσα στο χρηματιστήριο και ο κάθε πολίτης θα έχει από μία μετοχή. Τι όμορφο, τι δίκαιο. Ακόμα θα μπορούσε να έρθει και να πει ότι εγώ θα την εντάξω μέσα και ανάλογα με το φόρο εισοδήματος που πληρώνεις θα σου μειώνω και τις μετοχές που θα πάρεις. Και άρα όσο πιο φτωχός είσαι θα σου δώσω περισσότερες μετοχές και όσο πιο πλούσιος είσαι θα σου δώσω πιο λίγες, ώστε αυτές οι 700.000 μετοχές της ΣΥΤΑ να κατανεμηθούν με ένα δίκαιο από αυτό και ο κόσμος να έχει τον πλούτο, όχι το κράτος.
και να είναι ενταγμένη στο χρηματιστήριο για να δουλέψει εκ μέρους του πολίτη. Αλλά να δουλέψει με τους κανόνες της ελεύθερης αγοράς. Ναι. Τώρα πιάνει την περιουσία του και του λέει: εγώ είμαι σε καλύτερη θέση να σε λειτουργήσω από σένα. Ναι. Το υπέρμετρο κράτος και ο υπέρογκος τραπεζικός τομέας. Μάλιστα. Θα πρέπει να τονίσουμε, είναι όντως δύο πολύ σοβαρά ζητήματα που απασχολούν την κυπριακή οικονομία και την κυπριακή κοινωνία γενικότερα. Είναι εδώ που εντοπίζονται τα αίτια της κρίσης. Μάλιστα. Ιστορικά, αν το δούμε, πού νομίζεις ότι ως κυπριακή κοινωνία χάσαμε το μέτρο? Σε αυτούς τους δύο τομείς, στο υπέρμετρο κράτος και στον υπέρογκο τραπεζικό τομέα. Μάλιστα. Πού και γιατί? Χάσαμε το μέτρο αυτή τη στιγμή. Το κράτος έχει γίνει δεξαμενή άντληση ψήφου. Ναι. Και ως εκ τούτου το κάθε κόμμα πολεμά και πολεμούσε πώς θα μεγαλώσει το κράτος για να έχει περισσότερη εξουσία πάνω στα μέλη της δημόσιας υπηρεσίας, ώστε να μπορεί να τους ελέγχει για να πιάνει τους ψήφους. Δεν μπορεί να ελέγξει τον ιδιώτη, διότι ο ιδιώτης δεν τον έχει ανάγκη ούτε για προαγωγές ούτε για τίποτε. Και θα δείτε ότι από την ημέρα που έρχεται η κυβέρνηση και βάζει κομματικά στελέχη, όχι τους ικανότερους, αλλά τους κομματικότερους, τους ανελισσόμενους εντός της κομματικής ιεραρχίας. Μάλιστα. Και τους προωθεί για να ηγούνται οργανισμών. Και βλέπεις κάποιος ο οποίος ήταν, ξέρω εγώ, προδιδάσκαλος και σήμερα είναι στο συμβούλιο κάποιου ημικρατικού οργανισμού, μεγάλου κιόλα. Και αναμένεις τώρα από αυτόν τον άνθρωπο, ο οποίος δεν έχει ιδέα από τα οικονομικά, δεν έχει ιδέα πώς λειτουργούν τα συστήματα, δεν έχει ιδέα πώς λειτουργούν. Προφανώς ότι στο δημοτικό όπου δίδασκε δεν είχε την τύχη να διδάσκει τέτοια μαθήματα. Δεν είχε, συνήθως στα μωρά δεν του διδάσκουμε στην περίπλοκα πράγματα. Και αυτός ο άνθρωπος είναι, επειδή είναι μέλος κάποιου κόμματος, είναι μέσα. Και ως εκ τούτου είδαμε σιγά σιγά να αυξάνεται αυτή η κατάσταση και σήμερα να έχουμε 4 ανθρώπους έξω στην ελεύθερη οικονομία για έναν κυβερνητικό υπαλλήλων, τον οποίο πρέπει να συντηρούν οι άλλοι 4. Μάλιστα. Αυτό είναι μια αναλογία η οποία. Είναι θανάσιμη αναλογία. Το λοιπόν, οι τράπεζες. Και οι τράπεζες πάλι σε μεγάλο βαθμό ήταν μέρος του κατεστημένου. Και γι' αυτό βλέπουμε ότι οι αυξήσεις στον τραπεζικό τομέα, οι καθαρές αυξήσεις πέραν του πληθωρισμού, ήταν 4,8%. Και ήταν ο ψηλότερος βαθμός αύξησης των μισθών. Διότι και αυτοί είναι μέσα στο σύστημα και οι τράπεζες μέσα στο σύστημα. Και τα δάνεια που δίδουν και στα κόμματα και στο έναν και στο άλλον κτλ. Και ως επίσης πιστεύω και τούτη έτσι η ανεξέλεκτη ροή κεφαλαίων προς τις τράπεζες από τη Ρωσία, το Λίβανο κτλ. Νομίζω ήταν όλα ανεξέλεκτα και φτάσαμε σήμερα να έχουμε δάνεια 67 δισεκατομμύρια, ενώ το ΑΕΠ μας είναι μόνο 18. Και υπήρξε μια κρίση στην τράπεζα, πάει ολόκληρη η οικονομία, διότι είναι τεράστιος όγκος η τράπεζα και δεν μπορεί η οικονομία να τον ελέγξει. Και φτάσαμε εδώ φτάσαμε. Δάνεια ελεύθερα, πλουσιοπάροχα για καταναλωτικά δάνεια, τα οποία αγοράζει ο καθένας και τώρα δεν μπορεί να τα πληρώσει. Μελετώντας και τις εκθέσεις του Θουκυδίδη και τις παρουσιάσεις που έχει κάνει για τα διάφορα θέματα, για τις εργασίες των διαφορών θεματικών ομάδων που έχει καταρτήσει, παρατηρώ μια έντονη ευαισθησία στο θέμα της κομματοκρατίας. Το οποίο συνδυάζεται άμεσα και με την ανάγκη για προηγμένη δημοκρατία. Τα κόμματα μας έχουν μάθει ότι είναι τα κύτταρα της δημοκρατίας. Δεν έρχεται αυτή η αρχή σε σύγκρουση με τα όσα υποστηρίζει ο Θουκυδίδης για κατάργηση της κομματοκρατίας? Μάλιστα. Εάν πράγματι ήταν τα κύτταρα, θα τα χρειαζόταν ο οργανισμός μας. Και βλέπω στις δημοσκοπήσεις ότι 40% δεν θέλουν να δουν κόμματα, και από αυτούς που πάνε και ψηφίζουν, ένα μεγάλο ποσοστό πάει να ψηφίσει για διάφορους λόγους, όχι διότι αποτελεί μέρος κάποιου πολιτικού κόμματος. Τα κόμματα σιγά σιγά εδώ στην Κύπρο έχουν μια φοβερή δύναμη στο να ελέγχουν τον κόσμο, αλλά δεν έχουν κόσμο. Δηλαδή, αν δεις τα μέλη τους που είναι ενεργά, είναι ένα μικρό ποσοστό μόνο. Και ο Θουκυδίδης ακριβώς βρίσκεται μέσα στον παλμό του πολίτη. Ο πολίτης έχει απειβήσει από αυτήν την κατάσταση, είδε τι κακά έχουν γίνει, και επειδή το μόνο μέλημα του Θουκυδίδη είναι η πατρίδα μας, και εμείς δεν πολιτευόμεθα, απαγορεύεται
σε οποιοδήποτε να γίνει μέλος του Θοκιδίδη, αν είναι μέλος κομματικού χώρου ή αν έχει πολιτική θέση, για να μπορεί να εκφράζει γνώμες που είναι ωφέλιμες προς την πατρίδα μας και όχι ωφέλιμες προς το κράτος ή σε κάποιον ιδιωτικό συμφέρον. Γι' αυτό ο Θοκιδίδης είναι στην ορθή πορεία. Οι θέσεις του, οι μελέτες του, τα έργα του έχουν μόνο ένα γνώμονα, το εθνικό συμφέρον. Εμένα με προβληματίζει και κάτι άλλο, που είναι παρεμφερές. Οι πολιτικοί δρόντες, όσοι εμπλέκονται στην πολιτική, αρκετοί από αυτούς, για να μην είμαστε και αφοριστικοί, αντιλαμβάνονται την πολιτική και ως ένα μέσο βιοπορισμού. Δηλαδή το φαινόμενο του να επιθυμεί κάποιος να μένει κοντά στην πολιτική απλώς και μόνο για να εξασφαλίσει τα προς το ζήν, διότι ο κάθε άνθρωπος είναι φυσιολογικό να θέλει να εξασφαλίσει τα προς το ζήν. Δημιουργεί όμως φαινόμενα τα οποία είναι αντιπολιτικά, όπως για παράδειγμα η εύκολη αλλαγή θέσεων, αναλόγως του που κλείνουν τα συμφέροντα του σε κάθε εκλογική αναμέτρηση, ή και άλλα φαινόμενα τα οποία είναι ακόμη πιο ανθυγιεινά, όπως είναι η προσκόλληση σε ξένα συμφέροντα. Εγώ έχω κατασταλάζω μάλλον σταδιακά στο ότι για να πετύχει κάποιος την ανιδιοτέλεια του πολιτικού, θα πρέπει ο πολιτικός πρώτα απ' όλα να είναι στη ζωή του και στην καριέρα του πετυχημένος. Σίγουρα. Πριν πολιτευτεί, να είναι ένας πετυχημένος επαγγελματίας. Ποια είναι η άποψή σου γι' αυτό? Συμφωνώ απόλυτα και νομίζω, Μιχάλη, έχεις βάλει τώρα το σπέρμα για μια καινούργια μελέτη που πρέπει να κάνουμε ο Θοκιδίδης. Να πιάσει τα τελευταία 50-60 χρόνια της δημοκρατίας μας, να πιάσει όλα τα άτομα ονομαστικά, αυτοί που ήταν μέσα στην κυβέρνηση, διάφορες κυβερνήσεις, και να κάνει ένα network για να βρει πού κατέληγαν. Μόλις έφαγαν από εκεί, πού επιέναση. Εύκολο έργο. Θα είναι πολύ διαφορετικό για τον κόσμο. Θα είναι πολύ ενδιαφέρον. Πάρα πολύ ενδιαφέρον και σε ευχαριστώ πάρα πολύ που το έχεις αναφέρει. Αλλά θα αναφέρω κάτι από τον Ρίκαν. Ο Ρίκαν, ο οποίος θεωρείται ότι δεν ήταν και πολλά διαβασμένος. Ναι, και είναι γεγονός. Πολλά μεγάλο γνώστη των πραγμάτων. Είχε πει ότι η αρχή μου όταν θα διορίσω Υπουργικό Συμβούλιο θα είναι να βάλω μέσα μόνο αυτούς που παρακαλώ να γίνουν υπουργοί αλλά δεν δέχονται. Και θα πάω να τους παρακαλώ να γονατίσω κοντά τους για να δεχτούν. Εμάς έχουμε το αντίθετο. Υπάρχει ουρά γονατισμένο που περιμένουν. Ναι. Αντί να γονατίζει ο πρόεδρος, να τους παρακαλεί να έρθουν να γίνουν υπουργοί. Μάλιστα. Έχουμε εξαντλήσει σωρία θεμάτων, έχουμε συζητήσει πάρα πολλά αλλά θέματα, όχι όλο το θέμα. Αλλά όχι όλο το πρόβλημα το οποίο κληθήκαμε να αναλύσουμε, διότι απλούστατα δεν εξαντλείται. Έχουμε αγγίξει και άλλα παρεμφερή θέματα. Αγαπητάρη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Η παρουσίαση εδώ ήταν. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για την καλοσύνη που είχες, Μιχάλη μου, να μας καλέσεις εδώ να έχουμε την όμορφη τούτη συζήτηση. Ελπίζω να έχουμε βοηθήσει και τους ακροατές, δίνοντας τους περισσότερες λεπτομέρειες, περισσότερα στοιχεία για να μπορέσουν να αποφασίσουν τι είναι το καλό. Ραντεβού και πάλι, αγαπητοί ακροατές, την ερχόμενη Πέμπτη. Γεια σας.